Η Μίνα Καραμήτρου βρίσκεται τις τελευταίες ημέρες στο επίκεντρο των τηλεοπτικών εξελίξεων, καθώς οι πληροφορίες για το επόμενο επαγγελματικό της βήμα έχουν προκαλέσει έντονο ενδιαφέρον. Η έμπειρη δημοσιογράφος, που έχει συνδέσει το όνομά της με το αστυνομικό ρεπορτάζ και την ενημέρωση, αποτελεί ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα πρόσωπα της ελληνικής τηλεόρασης. Γι' αυτό και κάθε είδηση που αφορά το επαγγελματικό της μέλλον γίνεται αμέσως θέμα συζήτησης. Το τελευταίο διάστημα έχουν κυκλοφορήσει δημοσιεύματα που αναφέρουν ότι η Μίνα Καραμήτρου αποχωρεί από το Open, ύστερα από μια σημαντική πορεία στο κανάλι. Η είδηση προκάλεσε έκπληξη, καθώς είχε ταυτιστεί με την ενημερωτική ζώνη του σταθμού και με το αστυνομικό ρεπορτάζ που υπηρετεί εδώ και πολλά χρόνια. Από τη στιγμή που έγινε γνωστή η αποχώρησή της, άρχισαν να ακούγονται διάφορα σενάρια για το επόμενο επαγγελματικό της βήμα. Σύμφωνα με δημοσιεύματα, υπάρχουν κανάλια που ενδιαφέρονται για τη συνεργασία μαζί της, χωρίς όμως μέχρι στιγμής να έχει ανακοινωθεί επίσημα ο επόμενος τηλεοπτικός της σταθμός. Αυτό σημαίνει ότι, προς το παρόν, όλα όσα ακούγονται παραμένουν πληροφορίες και όχι επιβεβαιωμένες ανακοινώσεις. Για τον λόγο αυτό, χρειάζεται να περιμένουμε τις επίσημες εξελίξεις πριν γνωρίζουμε με βεβαιότητα ποιος θα είναι ο νέος επαγγελματικός προορισμός της. Η Μίνα Καραμήτρου έχει χτίσει την πορεία της μέσα από τη συνέπεια, την αξιοπιστία και την πολύχρονη παρουσία της στο αστυνομικό ρεπορτάζ. Έχει καλύψει σημαντικές υποθέσεις και έχει βρεθεί στην πρώτη γραμμή της ενημέρωσης σε πολλές μεγάλες ειδήσεις. Αυτός είναι και ο λόγος που θεωρείται μία από τις πιο έμπειρες δημοσιογράφους στον χώρο της ενημέρωσης και κάθε πιθανή μετακίνησή της προκαλεί ενδιαφέρον τόσο στους τηλεθεατές όσο και στον δημοσιογραφικό κόσμο. Πολλοί αναρωτιούνται αν θα συνεχίσει σε έναν ενημερωτικό σταθμό με παρόμοιο ρόλο ή αν θα αναλάβει μία νέα πρόκληση με διαφορετικές αρμοδιότητες. Μέχρι στιγμής πάντως δεν υπάρχει επίσημη επιβεβαίωση για το επόμενο βήμα της. Το μόνο βέβαιο είναι ότι το όνομά της εξακολουθεί να απασχολεί την επικαιρότητα και ότι οι επόμενες εβδομάδες αναμένεται να φέρουν περισσότερες απαντήσεις. Οι αλλαγές στην ελληνική τηλεόραση είναι συχνές, ιδιαίτερα πριν από την έναρξη της νέας τηλεοπτικής σεζόν. Γι' αυτό και κάθε μετακίνηση γνωστού δημοσιογράφου ή παρουσιαστή αποκτά ιδιαίτερη σημασία. Οι τηλεθεατές περιμένουν πλέον με ενδιαφέρον να μάθουν ποιος θα είναι ο επόμενος σταθμός της Μίνας Καραμήτρου και ποιον ρόλο θα αναλάβει εφόσον ολοκληρωθούν οι σχετικές συζητήσεις. Εσείς σε ποιο κανάλι πιστεύετε ότι θα συνεχίσει την καριέρα της η Μίνα Καραμήτρου? Θα θέλατε να τη δείτε στον Αντένα, στην ΕΡΤ ή σε κάποιο άλλο κανάλι? Γράψτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο Glam Gossip GR, πατήστε το καμπανάκι και μείνετε μαζί μας για όλες τις εξελίξεις από την ελληνική τηλεόραση, τη showbiz και την επικαιρότητα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε